Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα τόπο μακρινό, υπήρχε μια πολιτεία όμορφη πολύ. Τουλάχιστον έτσι πίστευαν οι κάτοικοι της. Εγώ δεν θα σας πω αν όμορφη την έβλεπα, απλά θα σας πω την ιστορία της και θα την περιγράψω. Εσείς θα αποφασίσετε αν όμορφη ήταν τελικά ή αν δεν ήταν. Έτσι είναι το πρέπον, το σωστό. Όλοι ένα βαθύ πορτοκαλί. Ναι, καλά ακούσατε. Ένα βαθύ πορτοκαλί τα πάντα. Τα δέντρα και τα κτίρια, οι πέτρες, τα λουλούδια, μα πάνω απ' όλα οι άνθρωποι, ένα βαθύ πορτοκαλί. Όλα τα άλλα χρώματα εξόριστα από τη χώρα. Πορτοκαλί βαθύ τα ρούχα τους, βαθύ πορτοκαλί ως και η βροχή τους. Μέσα στο χρώμα αυτό ζούσανε υπέροχα ήσυχα χρόνια και χρόνια. Ώσπου μια μέρα, όχι δεν θα πω, απλά μόνος θα σας αφήσω να δείτε και να ακούσετε. Τα ακούσατε, είναι αλήθεια, μα είναι δυνατόν? Τι να ακούσαμε, τι έγινε, για πες. Καλά δεν άκουσες, χτες λένε ένα παιδί παράξενα αλλιώτικο περπάτησε στην πορτοκαλοχώρα. Ναι, το άκουσα κι εγώ, μα δεν πίστευα ποτέ πως ήταν αλήθεια. Κι όμως είναι αλήθεια, δεν μοιάζει σε τίποτα με μας. Σαν ξεπλημμένο μοιάζει, δίχως πορτοκαλί, δίχως καθόλου χρώμα. Τι αηδία, ούτε να ακούω δεν αντέχω. Ναι, αηδία σκέτη, αναρωτιέμαι ακόμα πως άντεξε η μάνα που κάποτε το γέννησε. Σίγουρα θα έχει πρόβλημα ιατρικό. Τι είπαν οι γιατροί, θα ζήσει πολλά χρόνια? Θα ζήσει λένε. Μα τι τη θέλει τη ζωή δίχως πορτοκαλί, τι να την κάνει? Ένα τέτοιο παιδί προβλήματα μόνο θα φέρει, θα το δείτε. Πρέπει να φύγει από εδώ. Πορτοκαλοχώρα δίχως πορτοκαλί θα χάσει το όνομά της. Να φύγει, σχεδόν τραγούδισαν μαζί όλοι οι πολίτες που είχαν μαζευτεί στην κεντρική πλατεία. Όλη την ώρα που μιλούσαν οι πολίτες, το παιδί με το ξεπλημμένο λευκό χρώμα κρυβόταν πίσω από ένα μεγάλο πορτοκαλί κάδο σκουπιδιών. Μήπως να πάρω φόρα σε λεκάνη γεμάτη χρώμα πορτοκαλί, να γίνω ίδιος με αυτούς, είπε φοβισμένα και γεμάτο απορία το λευκό παιδί. Έτσι είπε στον εαυτό του μεγαλόφωνα, όταν απομακρύνθηκαν οι πολίτες λιγάκι και έγιναν οι φωνές τους ψίθυρο στα αυτιά. Τα πουλιά που φτερούγιζαν εκεί κοντά δεν πίστευαν στα αυτιά τους τα πτηνίσια και έτσι αποφάσισαν να μιλήσουν. «Γιατί να γίνεις ίδιος με αυτούς, δεν σου αρέσει αυτό που είσαι?» ρώτησε το περιστέρι με απορία. «Μα δεν είδες πως με κυνήγησαν? Αν είμαι ίδιος δεν θα ξεχωρίζω και έτσι δεν θα με κυνηγούν», απάντησε το λευκό παιδί, ομολογουμένος με παράπονο μεγάλο. «Αν βαφτείς πορτοκαλί θα γίνεις άλλος, θα γίνεις ίδιος με αυτούς?» αναρωτήθηκε φωναχτά ένα σταχτόμαυρο κοτσίφι. «Όχι, ίδιος θα μείνω. Πάντα κάτω από το πορτοκαλί θα είναι το άσπρο το δικό μου», είπε το λευκό παιδί μετά από σκέψη ενός λεπτού ή μήπως 2. «Κοίτα με μένα, κοίτα το τρίχωμά μου, κοίτα το χρώμα μου. Σ' αρέσω?» ρώτησε ξαφνικά το περιστέρι. «Μα ναι, είσαι ένα ολόλευκο περιστέρι, γιατί να μην μ' αρέσεις?» ρώτησε απορριμμένο με την ερώτηση το λευκό παιδί. «Γιατί αν μεγάλωνες στην πορτοκαλοχώρα θα σου μάθαιναν πως δεν είναι ωραίο να είσαι ένα ολόλευκο περιστέρι», απάντησε με σιγουριά το περιστέρι. «Ή ένα σταχτόμαυρο κοτσίφι», είπε με τη σειρά του το κοτσίφι. «Ή ένα κατακεντρικό καναρίνι», συνέχισε το καναρινάκι. «Θα μου μάθαιναν, δηλαδή, τι εννοείται?» απόρρισε και πάλι το ασπροπέδι μας. «Ναι, θα σου μάθαιναν. Αυτά δεν τα ξέρει η καρδιά σου όταν γεννιέσαι. Η καρδιά ξέρει να αγαπά χωρίς να λογαριάζει χρώματα», είπε η κουκουβάγια η Σοφή, προσπαθώντας να λύσει την απορία. «Και τότε πώς, γιατί?» συνέχισε ακόμα πιο απορριμμένο το λευκό παιδί μας. «Γιατί συχνά το διαφορετικό τρομάζει εκείνες τις καρδιές που ξέχασαν να αγαπούν όπως πρέπει», ακούστηκε
με πίκρα στη φωνή η Κουκουβάγια. «Άραγε γίνεται να τους θυμίσουμε, γίνεται άραγε», αναφώνησε όλο αγωνία και λαχτάρα το λευκό παιδί μας. «Θα σου πούμε μια ιστορία παλιά», συνέχισε η Κουκουβάγια. «Πριν πολλά χρόνια δεν υπήρχε πορτοκαλοχώρα», ξεκίνησε τη διήγηση τα Ιδόνια. «Η γη ήταν μια υπέροχη μεγάλη πολιτεία γεμάτη όλα τα χρώματα του κόσμου», συνέχισε το κοτσίφι. «Κάποτε όμως τα χρώματα άρχισαν να μαλώνουν. Το καθένα πίστευε δυστυχώς πως αυτό ήταν πάνω από όλα τα άλλα», είπε στενοχωρημένο το Περιστέρι. Έγινε πόλεμος μεγάλος και από τότε τα χρώματα χωρίστηκαν και το καθένα πήρε δική του γη, συνέχισε με σπασμένη φωνή η Κουκουβάγια. Όλα στη γη τα βάψαν με το χρώμα τους και στα σύνορα χτίσανε τείχους ψηλούς που κανείς δεν μπορούσε να περάσει, είπε τα Ιδόνη. Κανείς εκτός από εμάς τα πουλιά που είμαστε ελεύθερα να πετάμε από τη μια χώρα στην άλλη αρκεί να μην μας δούνε μάτια, συνέχισε. Γι' αυτό και τόσα χρόνια οι άνθρωποι μόνο μας ακούνε δίχως να βλέπουν, συμπλήρωσε το Περιστέρι. Γι' αυτό άραγε με κρατούσαν τόσα χρόνια οι γονείς μου κλεισμένο μέσα στο σπίτι. Αν δεν με έβλεπε κανείς θα ήταν όλα με λιγάλα, αναρωτήθηκε το λευκό παιδί. «Ό,τι δεν βλέπεις δεν υπάρχει», ρώτησε η Κουκουβάγια δίχως να περιμένει απάντηση. «Πρέπει να βρούμε τρόπο να ενώσουμε ξανά όλα τα χρώματα», συνέχισε με πάθος το λευκό παιδί. «Να ξαναφτιάξουμε τον κόσμο πολύχρωμο όπως παλιά». «Αλλά πώς θα τα καταφέρουμε?» «Το βρήκα! Πάρτε με στις στερούγες σας και δείξτε μου από ψηλά τον κόσμο. Ίσως εκεί μας έρθει κάποια ιδέα για το πώς». Έτσι και έκαναν. Το πήραν στις στερούγες τους και του δείξαν τον κόσμο. Τι παράξενος που φάνταζε από ψηλά ο κόσμος, σχεδόν αστείος. Εδώ πορτοκαλί, εκεί κόκκινος, εδώ γαλάζιος, εκεί μόβ. Του κόσμου όλα τα χρώματα πλάι-πλάι, δίχως να ανακατεύονται ούτε μια στάλα. Τι κρίμα! Ο ήλιος που έπαιζε εκείνη την ώρα κυνηγητό με τις σκιές του κόσμου, μόλις τους είδε, ένιωσε πως η μικρή πετούμενη συμμορία είχε αποστολή σημαντική. Ένιωσε ακόμα σαν μέγας μάγος που ήταν πως έψαχναν λύση σε πρόβλημα καυτό. Έτσι τους μίλησε και είπε «Ω, ξέρω ποιος μπορεί να σας βοηθήσει». «Αχ, πες μας, ήλιε, ποιος?» ρώτησαν μεγαλόφωνα όλοι μαζί με μια φωνή γεμάτη ελπιδοφόρα προσδοκία. «Μα το ουράνιο τόξο φυσικά», απάντησε αυτός δίχως κανένα δισταγμό. «Μα αυτό εμφανίζεται μετά από βροχή και σήμερα δεν βρέχει», είπε η Κουκουβάγια η σοφή και ομολογώ ακούστηκε λιγάκι απογοητευμένη. «Εμείς δεν πρέπει άλλο να περιμένουμε. Χάθηκε χρόνος πολύτιμος», συνέχισε το λευκό παιδί. Κι έτσι όπως η θλίψη και ο πόνος γέμισε τα μέσα τους, ξεχύλισε από τα μάτια τους σαν δάκρυ. Ξεχύλισε τόσο πολύ που άρχισε κάτω στη γη να βρέχει. Και τότε ως διαμαγείας εμφανίστηκε μπροστά τους πολύχρωμο και λαμπερό το ουράνιο τόξο. «Με φωνάξατε?» ρώτησε μόλις τους είδε. «Ποια ελπίδα σας καίει την καρδιά?» «Η ελπίδα ο κόσμος κάτω εκεί να γίνει πολύχρωμος ξανά», απάντησε το Περιστέρι. «Η ελπίδα να ενωθούν τα χρώματα ξανά δίχως να χάσουν το χρώμα τους», είπε και εκείνο το κοτσίφι. «Η ελπίδα να καταλάβουν όλοι τελικά πως ο καθένας με το χρώμα του δίνει στον κόσμο άλλο χρώμα», είπε και χαμογέλασε ελπίζοντας το λευκό παιδί μας. «Μα υπάρχει λύση, μη φοβάστε, τίποτα δεν χάθηκε. Ορίστε, πάρτε από την ουρά μου του κόσμου όλα τα χρώματα και κάτω εκεί πετάξτε σαν βροχή», πρότεινε το ουράνιο τόξο με μια υπέροχη σιγουριά στην πολύχρωμη φωνή του. «Και τι μπορεί να κάνει μια πολύχρωμη βροχή?» ρώτησε το λευκό παιδί με απορία.
«Ρίξτε την και θα δείτε», είπε χαμογελώντας με ένα λακάκι πλάι στο χαμόγελο το ουράνιο τόξο. Έτσι κι έκαναν. Βροχή πολύχρωμη άρχισε να πέφτει. Όλοι στη γη βγήκαν σε χώρους ανοιχτούς και αφέθηκαν να βρέχονται με χρώματα ουράνια. Τα τείχη τα ψηλά άρχισαν σιγά σιγά να λιώνουνε, ώσπου έγιναν λάσπη πολύχρωμοι κι αυτοί. Εκεί ήταν ακριβώς που ξεκίνησε ο χορός. Ένας χορός όλη η γη, πιασμένη χέρι-χέρι, καθί στο χρώμα του, και όλοι μαζί ένα μοσαϊκό πολύχρωμο. Ένα μεγάλο, υπέροχα χρωματιστό, γιγάντιο παζλ του κόσμου. Άρχισαν το τραγούδι, ένα τραγούδι που ακόμα και τώρα τραγουδούν κάθε χρονιά στην επέτειο της μέρας. Της μέρας που κατάλαβαν επιτέλους. Ας τραγουδήσουμε κι εμείς μαζί τους, ίσως γεμίσει χρώμα και ο δικός μας κόσμος. Τα χρώματα ενώθηκαν, τα πάντα ζεσταθήκαν και οι καρδιές μίλησαν για αγάπη στην ψυχή. Άρχισαν το τραγούδι, πιασμένοι χέρι-χέρι, πολύχρωμο ασκέρι, πολύχρωμη βροχή. Βαθύ πορτοκαλί, πράσινο βυσσινί, πιασμένοι χέρι-χέρι, πολύχρωμο ασκέρι, πιασμένοι χέρι-χέρι, έσωσανε τη γη. Τα χρώματα ενώθηκαν, τα πάντα ζεσταθήκαν και οι καρδιές μίλησαν για αγάπη στην ψυχή. Άρχισαν το τραγούδι, πιασμένοι χέρι-χέρι, πολύχρωμο ασκέρι, πολύχρωμη βροχή. Βαθύ πορτοκαλί, πράσινο βυσσινί, πιασμένοι χέρι-χέρι,